Συνεχίζονται με μεγάλη επιτυχία οι προπονήσεις των νεαρών ταλέντων της Αμερικής στην Ποδοσφαιρική Ακαδημία του Ολυμπιακού στο Σικάγο. Μάλιστα, τα παιδιά πρόλαβαν, στα πρότυπα της μεγάλης ομάδας, να κατακτήσουν και την πρώτη τους κούπα σε τουρνουά που συμμετείχαν. Οι πρωταθλητές, όπως έκαναν γνωστό και μέσα από το ειδικό αφιέρωμα του Αντένα που προβλήθηκε το καλοκαίρι, δίνουν μεγάλη έμφαση στις ακαδημίες και στο μέλλον του ελληνικού ποδοσφαίρου. Σε αυτά τα πλαίσια, δύο στελέχη από τη μεγάλη ομάδα παρουσίασαν την Ακαδημία του Σικάγο. Την αρχή έκανε ο Ντάρκο Κοβάσεβιτς, υπεύθυνος τμήματων σκάουτινγκ του Ολυμπιακού. Olimpijakos je na sve strane. Imamo više od 40 škola u Grčkoj, Australiji, Kipru i u Americi u Čikagu. 1000 dece može da nauče tajne fudbalskog kluba Olimpijakos. Dođite i vi, budite član naše akademije fudbalskog kluba Olimpijakos u Americi u Čikagu. Και ο επιθετικός των Ερυθρολεύκων Μάρκο Πάντελιτς με δηλώσεις του προέτρεψε τα παιδιά να γίνουν μέλη της μεγάλης οικογένειας του Ολυμπιακού. Nauči da igraš fudbal na način na koji mi igramo ovdje u Olimpijakosu. Budi i ti budućnost naše porodice. Dođite u školu fudbala u Olimpijakosu u Čikagu. Περισσότερες πληροφορίες αλλά και την φόρμα για την εγγραφή μπορείτε να βρείτε στην ιστοσελίδα www.olympiakoschicago.com.